Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, κ. Σκυλάκος. Πολύ, κυρία συνάδελφος. Η συνάδελφος, η συγκήτρια του ΠΑΣΟΚ, κυρία Ράπογλου, έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, θα συμφωνήσω με την τοποθέτηση του κυρίου Πολύδωρα προς το σημείο ότι εδώ μας ενδιαφέρουν η ουσία και όχι οι τίτλοι. Και όταν μιλάμε για την ιστορική τεκμηρίωση, για την εθνική μνήμη και για έγγραφα που έπρεπε να κάνουμε παρέμβαση και να επιμείνουμε πολύ για να σκεφτεί ο Υπουργός ότι μπορεί να πρέπει να είναι και διαβαθμισμένα. Συγγνώμη, για υλικό οπτικοακουστικό πρόκειται περί του ιδίου. Η τεκμηρίωση είναι το ίδιο, είτε αφορά στην οπτικοακουστική μορφή, είτε στην έντυπη. Η ουσία λοιπόν και όχι οι τίτλοι. Και κάνατε πάρα πολύ καλά που κάνατε αναφορά και στα αρχεία του κράτους, για τα οποία θα ήταν πολύ χρήσιμο η Βουλή να ασχοληθεί επισταμένως με έναν ψύχρεμο δημόσιο λόγο και διάλογο, για να δούμε πραγματικά και σε ποια κατάσταση βρίσκονται και πώς καλύτερα μπορούν να οργανωθούν. Αναφερθήκατε λοιπόν στον νόμο του 1991 που τον έχω στο χέρι μου και είναι ο 1946 για τα αρχεία του κράτους και θέλω να επαναλάβω κάτι που το είπα και χθες αλλά δεν ήσασταν παρόν, ότι ο νόμος αυτός που κατεβάζει ο κύριος Ρουσόπουλος αναφέρεται σε 19 νόμους, τους έχω όλους εδώ, πλην αυτού. Υπάρχουν δηλαδή 19 αναφορές τροποποιήσεις διαφόρων νόμων εκτός από αυτόν. Τον αγνοεί. Και σας ρωτώ, είναι δυνατόν το Ίδρυμα το οποίο ασχολείται με την οπτικοακουστική τεκμηρίωση της ιστορίας να είναι διαφορετικό, να είναι ασύμβατο με την υπηρεσία, τα Γενικά Αρχεία του κράτους που ασχολούνται με την άλλη ιστορία, την έντυπη? Υπάρχει καμία διαφορά ως προς τη σημασία και την ουσία? Τουναντίον θα σας έλεγα ότι η οπτικοακουστική μορφή είναι και πολύ πιο εύκολα αξιοποιήσιμη και εκμεταλλεύσιμη για άλλους λόγους που δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολο να βρεθούν. Ρωτάω λοιπόν, εάν πραγματικά η διάθεση του Υπουργείου και της κυβέρνησης ήταν να βιαστεί ώστε να μην χαθούν αρχεία οπτικοακουστικής μορφής, για ποιο λόγο δεν φρόντισε να ολοκληρωθεί η συντήρηση των αρχείων της ΕΡΤ που μας είπε ο Υπουργός ότι έφτασε στο 80% και μάλιστα είχαμε 1,5 χρόνο πάγωμα. Και γνωρίζω πάρα πολύ καλά, Υπουργέ, τι λέω και γνωρίζετε και εσείς. Και το αναφέρατε κιόλας, ότι άρχισαν πριν από 4 μήνες να ξαναδουλεύει το σύστημα και αν δουλεύει. Γιατί υπήρχε μία ατελής μεν προσπάθεια, αλλά προσπάθεια και στην ΕΡΤ να συντηρηθούν αρχεία ανεκτήμητης αξίας. Και για ποιο λόγο το ίδιο δεν κάνετε και στα αρχεία της Γενικής Γραμματείας, της οποίας προείσταστε? Δεν είναι πάρα πολύ απλό αυτό και μετά όλοι μαζί να συζητήσουμε πώς με ενιαίο τρόπο και ορθό η Εθνική Βιβλιοθήκη, τα Γενικά Αρχεία του κράτους και το Οπτικοακουστικό Αρχείο με την όποια μορφή του θα είναι μία και ενιαία υπηρεσία, φυσιογνωμία, νομικό πρόσωπο ή ό,τι άλλο θέλετε, όταν μάλιστα στον νόμο αυτό το 1946 του 1991 αναφέρονται ρητά ζητήματα που αφορούν το οπτικοακουστικό αρχείο. Καταργείται ο νόμος? Σας το ρώτησα και χθες. Ισχύει αυτός ο νόμος? Δηλαδή θα υπάρχουν δύο διαφορετικές υπηρεσίες οι οποίες θα κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά? Και προχωρώ τώρα σε ό,τι αφορά στις παρεξηγήσεις τις οποίες αναφερθήκατε. Είπατε ότι είχαμε πλήθος παρεξηγήσεων ως προς τον νόμο. Λοιπόν, και μιλήσαμε πολύ για το κεφάλαιο Α, υπάρχει όμως και το κεφάλαιο Β. Είναι παρεξήγηση, κύριε Υπουργέ, αυτή η ρύθμιση την οποία κάνετε με την παράγραφο 4 του άρθρου 11, με την οποία καταργείται η προϋπόθεση που υπάρχει στον 3166 τετραετούς προϋπηρεσίας σε θέση διευθυντή για την προαγωγή, τη διεκδίκηση θέση του Γενικού Διευθυντή? Είναι παρεξήγηση μετάφραση την οποία κάνουμε ότι μπορεί να οριστεί διευθυντής ακόμη και με 1 μήνα προϋπηρεσία? Δηλαδή να έχετε ορίσει πριν από 5 μήνες έναν διευθυντή και με 1 μήνα προϋπηρεσία να γίνει γενικός διευθυντής της γραμματείας? Είναι παρεξήγησή μας? Είναι παρεξήγησή μας αυτό που σας είπαμε για τα γραφεία τύπου εξωτερικού και εκφράσαμε έναν ειλικρινή προβληματισμό και μία αγωνία για το ποιος μας εκπροσωπεί στο εξωτερικό και με τι εμπειρία, όταν παιδιά καθόλου άξια, τα οποία έχουν τελειώσει τη Σχολή Δημόσιας Διοίκησης, μικραίνεται αυτή την προϋπηρεσία που πρέπει να έχουν και μπορεί 1 χρόνο ή και 6 μήνες, και έχει συμβεί, μετά την αποφοίτησή τους, την πρόσληψή τους, να βρεθούν σύμβουλοι επικοινωνία σε γραφεία τύπου του εξωτερικού. Και βεβαίως, τι παρεξήγηση είναι αυτή αν όχι δική σας αιμονή? Λέτε ότι δεν παίζει ρόλο αυτό το 50, τα 50 άτομα που θα προσληφθούν.
τουλάχιστον οι περισσότεροι εκτός ΑΣΕΠ, αλλά δεν καταλαβαίνουμε ποια είναι η δική σας αιμονή. Γιατί επιμένετε στο άρθρο 9 και στην τροποποίησή του? Γιατί πρέπει όλα να γίνουν τόσο γρήγορα και όλα να γίνουν κατά παρέκκληση? Είναι η πρώτη φορά βεβαίως που κάνετε και τη διάκριση για την οποία σας είχα ρωτήσει και στην Επιτροπή για τους 50 εργαζόμενους που πρόκειται να προσληφθούν, πόσοι εξ αυτών θα αποτελούν το επιστημονικό προσωπικό. Κατανόησα λοιπόν ότι πρόκειται για ένα αρχείο στο οποίο θα προσληφθούν μέσα στους επόμενους 2-3 μήνες κατά παρέκκληση, δηλαδή θα διοριστούν, θα ονοματιστούν, μπορείτε να μας δώσετε και τα ονόματα από σήμερα όλοι μαζί να τα δούμε εδώ, 40 άτομα που θα είναι διοικητικοί υπάλληλοι και 10 άτομα οι οποίοι θα είναι επιστήμονες, και θεωρείτε ότι εσείς προσωπικά μπορείτε να επιλέξετε ποιος από τους επιστήμονες αυτούς είναι χρήσιμος για το αρχείο, χωρίς καμία απολύτως διαδικασία πρόσληψης, παρά μόνο με τους εκπροσώπους, με τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που θα έχετε ορίσει και που, επαναλαμβάνω, στο Διοικητικό Συμβούλιο αυτό επιμένετε να μην βάζετε εκπρόσωπο κανενός φορέα. Μιλάτε για την ομογένεια, δεν υπάρχει εκπρόσωπος της ομογένειας. Μιλάτε για τους δημοσιογράφους, δεν υπάρχει εκπρόσωπος των δημοσιογράφων. Στα νομικά πρόσωπα τα οποία, τελειώνω Πρόεδρε, στα οποία αναφερθήκατε χθες, εκτός του ότι πολλά εξ αυτών προστατεύουν ιδιωτικά συμφέροντα και άρα είναι λογικό να είναι νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, σε κανένα από αυτά, Υπουργέ μου, δεν είναι όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου αποκλειστικής επιλογής ενός Υπουργού. Και ο Γενικός Διευθυντής ενός Υπουργού και οι συμβάσεις και οι αναθέσεις και τα προγράμματα και οι εργαζόμενοι, και μάλιστα σε κανένα νομικό πρόσωπο δεν ορίζεται κατά περίπτωση, δηλαδή κατά άτομο, η αντιμισθία. Σας ευχαριστώ πολύ. Είδατε ότι παρόλο που δεν μας φέρατε βιογραφικό, σας δώσαμε άνεση χρόνου. Η συνάδελφος κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, η κυρία Κανέλη, έχει το λόγο. Ένα λεπτό. Κύριε Καστανίδη. Ένα λεπτό. Ορίστε κύριε Καστανίδη, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, γνωρίζετε καλύτερα από μένα ότι οι αναφορές στον εισηγητή, στον κάθε εισηγητή, αλλά και στον Υπουργό γίνεται κατ' επανάληψη μέσα στην αίθουσα. Μία αναφορά. Δεν κατάλαβα γιατί φωνάζετε. Ορίστε κύριε, σας άκουσα κύριε Πρόεδρε. Ορίστε κύριε Καστανίδη, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, εάν ζητάει, εγώ θα ζητήσω τη δυνατότητα για μια πολύ μικρή παρέμβαση, αλλά αν η συνάδελφος κυρία Ράπογλου θέτει θέμα προσωπικό, νομίζω ότι πρέπει να της δώσουμε τον λόγο να... Ακούστε να δείτε, ένα λεπτό. Είναι σίγουρο ότι προσωπικό δεν υπάρχει. Εάν όμως... Αφήστε να ολοκληρώσω. Αφήστε να ολοκληρώσω, είπα. Εάν όμως η κυρία Ράπογλου θέλει να κάνει μια διευκρίνηση η οποία θα είναι χρήσιμη, για τη διευκρίνηση να την κάνει. Ορίστε ένα λεπτό. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Διαβάζω λοιπόν από τους ειδικότερους σκοπούς το άρθρο 3. Ένας από τους σκοπούς του Εθνικού Οπτικοακουστικού Αρχείου είναι η ανάπτυξη συλλεκτικών πολιτικών και η προσθήκη νέου υλικού. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ κύριε Πρόεδρε, το θέμα είναι σοβαρό και επειδή πάρα πολλοί συνάδελφοι δεν ήταν χθες και αναφέρθηκε με αυτόν τον απαξιωτικό τρόπο ο κύριος Υπουργός... Καθόλου απαξιωτικό. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Για τη φιλική εταιρεία έχετε να πείτε κάτι. Βεβαίως. Ο κύριος Σούρλας, ο οποίος καθόταν στη δική σας θέση χθες, έκανε προτροπή προς τον Υπουργό ότι το αρχείο θα πρέπει να συγκεντρώσει και τα αρχεία του ελληνισμού από τις ημιαυτόνομες περιοχές της Μολδοβλαχίας. Και έγινε μια συζήτηση για να κατανοήσει και το σώμα περί τίνος πρόκειται. Και πάνω σε αυτή τη συζήτηση είπαμε ότι η ψηφιακή αντιγραφή αυτών των αρχείων, γιατί αν ποτέ παρθούν, κάπως έτσι θα παρθούν, θα υπάρχει θέμα στο που θα πάνε, αν θα πρέπει να πάνε σε αυτό το αρχείο ή στα γενικά αρχεία του κράτους. Άρα είπατε για τη φιλική εταιρεία. Αυτό έχει σημασία. Ο κύριος Υπουργός λοιπόν, εάν δεν του αρέσει αυτό το παράδειγμα, για να γίνει κατανοητό ότι η διαχείριση τόσο σημαντικού εθνικού υλικού δεν μπορεί να γίνεται από ιδιωτικό οργανισμό, να του αναφέρω άλλες περιπτώσεις νεότερων εποχών, για παράδειγμα του πολέμου, του Μεσοπολέμου, της ομογένειας, της διασποράς, επανέρχεστε στο νομοσχέδιο. Των σχέσεων των διεθνών, ωραία, κάνατε τη διευκρίνησή σας. Οπτικοποιημένα, σε πρωτογενή ευχαριστούμε μορφή. πολύ. Αλλά ο κύριος Υπουργός δεν μπορεί να παριστάνει ότι δεν καταλαβαίνει όλα αυτά τα οποία του λέμε. Ευχαριστούμε πολύ. Θα σας επιτρέψω κύριε Υπουργέ. Ορίστε κύριε Καστανίδη. Κύριε Πρόεδρε, ο λίγος χρόνος που ζήτησα είναι για να πω μερικές σκέψεις για όσα είπε μόλις πριν από λίγο ο κύριος Υπουργός Επικρατείας.
Πρώτον, τον άκουσα να υπερηφανεύεται γιατί πριν από λίγες μέρες εκπέμπουν πειραματικά 3 δορυφορικά προγράμματα. Θα ήθελα να του υπενθυμίσω ψηφιακά προγράμματα. Θα ήθελα να υπενθυμίσω στον κύριο Υπουργό Επικρατείας ότι αφενός βεβαίως ασφαλούμε θετικό βήμα το γεγονός ότι υπάρχουν ψηφιακά προγράμματα που έστω πειραματικά στην αρχή εκπέμπουν, αλλά ο κύριος Ρουσόπουλος ξέχασε να μας πει εάν είναι έτοιμος και πότε θα είναι έτοιμος να φέρει σε γνώση μας ή εν πάση περιπτώσει σε γνώση του ελληνικού λαού τις οδηγίες σχετικά με τις ψηφιακές πλατφόρμες. Την υποχρέωση του αυτή έχει λησμονήσει να μας την υπενθυμίσει. Η δεύτερη παρατήρηση, κύριε Πρόεδρε, είναι η εξής. Σε ό,τι αφορά την εθελουσία έξοδο στην ΕΡΤ, για την οποία μίλησα πριν από λίγο, με αφορμή σχετική παρατήρηση του κυρίου Πολύδωρα, και για την εθελουσία έξοδο του ΟΤΕ δεν υπάρχει καμία διαφορά στην στάση του ΠΑΣΟΚ. Επειδή ο κύριος Υπουργός προφανώς δεν υποχρεούται να γνωρίζει κάθε τι που λέγεται εντός της αιθούσης, θα ήθελα να του υπενθυμίσω κάτι που αφορά το εσωτερικό του κόμματός του. Αυτό που παρατηρήσαμε μεταξύ πολλών άλλων για την εθελουσία έξοδο στον ΟΤΕ, κύριε Υπουργέ, είναι ότι ο οριστής από εσάς διευθύνων σύμβουλος του ΟΤΕ, κύριος Βρουλούμης, πριν από λιγότερο από 1 χρόνο, σε σχετικό βιβλίο το οποίο εξέδωσε και παρουσίαζε, υπογράμμιζε ότι η εθελουσία έξοδος σε οποιονδήποτε οργανισμό του δημοσίου αποτελεί πληγή οικονομική για αυτόν που το επιλέγει και οδηγεί σε αιμορραγία, γιατί κάνει δυσβάστακτα μέσω των κινήτρων της εθελουσίας εξόδου, δυσβάστακτα τα οικονομικά βάρη για τον οργανισμό που υφίσταται μια τέτοια απόφαση. Και αυτό που επισημάναμε πριν από λίγο καιρό ήταν ότι ο ίδιος άνθρωπος, από τη θέση του διοικητή του ΟΤΕ, με την πλήρη κάλυψη της κυβερνήσεώς σας, έπρατε τα ακριβώς αντίθετα από αυτά που διακήρυσε ως απλός συγγραφέας βιβλίων 1 χρόνο πριν. Αυτά απλώς για υπόμνηση και για να κατανοήσετε πού ακριβώς βρίσκονται οι αντιφάσεις. Τέλος δε, κύριε Πρόεδρε, κλείνω με μία φράση. Μου προκαλεί εντύπωση ότι αρκετοί συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας, μεταξύ αυτών και ο παραιστάμενος Υπουργός, όπως και ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, δηλώνουν το ενδιαφέρον τους για τα δίκαια των εργαζομένων στον ιδιωτικό τομέα, εν συγκρίση με το εκδηλούμενο από πολλούς ενδιαφέρον για τους εργαζομένους στο δημόσιο τομέα. Αλήθεια, από πότε μια κυβέρνηση η οποία έχει μετατρέψει σε εργασιακό μεσαίωνα το καθεστώς που επικρατεί στον ιδιωτικό τομέα, με τελευταία αποκορύφωση τα όσα οι τράπεζες κάνουν σε βάρος των εργαζομένων, καταργώντας κλαδικές συμβάσεις εργασίας και καταργώντας εργασιακά δικαίωμα στο τραπεζικό σύστημα, δικαιώνουν οποιονδήποτε εκ των συναδέλφων της Νέας Δημοκρατίας να μιλούν υπέρ των δικαιωμάτων των εργαζομένων στον ιδιωτικό δικαίωμα. Ολοκληρώσατε, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, δεν το δικαιούστε. Ολοκληρώσατε, ευχαριστώ πολύ. Ορίστε, κύριε Πολύδωρα. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, θέλω να απαντήσω ευθέως στον κύριο